Ευχαριστούμε πολύ, κυρία Δαρβήρη. Ήταν ένα εξαιρετικό overview. Σεβασμιότατε, εξοχότατε, κύριε Υπουργέ, εκλεκτοί καλεσμένοι, αξιότιμες κυρίες και κύριοι. Στα επόμενα 20 λεπτά θα σας δώσω μια ιδέα τι συμβαίνει στον οργανισμό μας με το στρες και πώς μπορεί να υπάρξουν παρεμβάσεις οι οποίες βοηθούν. Τα τελευταία χρόνια έχει γίνει πολύ της μόδας. Όλοι μιλάμε για στρες, stressed out, stressed, burnout. Θα ακούσετε διάφορες τέτοιες λέξεις. Στον ελληνικό λαό χρησιμοποιούμε συνήθως δύο περσικές λέξεις για το στρες και την ευκολία. Το στρες είναι ζόρ, περσικό, ζόρι που λένε, και το κολλάει είναι η ευκολία. Συνεπώς, χρησιμοποιούμε ένα περσικό όρο, μόλον ότι έχουμε δικό μας όρο το στρες ή την πίεση. Εδώ είναι ο Πυθαγόρας, όπως ξέρετε, ο οποίος ταξίδεψε στον τότε γνωστό κόσμο και άνοιξε τη σχολή του στον Κρότονα της κάτω Ιταλίας. Τι είπε ο Πυθαγόρας, πώς ξεκίνησε αυτήν την ιστορία? Είπε ότι το σύμπαν, το οποίο το ονόμασε κόσμος, και αυτή είναι η δική του λέξη, κόσμος, από το κόσμημα, πολύ ωραίο, βρίσκεται σε μια δυναμική ισορροπία, η οποία μπορεί από την μια μεριά να την διαταράσσουν δυνάμεις, από την άλλη μεριά όμως έχει την ικανότητα της προσαρμογής. Αυτός είχε ένα μαθητή, τον Αλκμαίωνα, ντόπιο εκεί από τον Κρότονα, όπου ήταν και γιατρός, και ο οποίος επεξέτεινε αυτή την έννοια της αρμονίας και στον άνθρωπο. Και είπε και ο άνθρωπος είναι σε ισορροπία. Από μια μεριά έχει τα στρεσογόνα ερεθίσματα, που είναι φυσικού ή συγκινησιακού τύπου, και από την άλλη μεριά την προσαρμοστική αντίδραση. Και βέβαια αυτή η δυναμική ισορροπία είναι μέσα σε μία range, δηλαδή σε ένα εύρος. Όπως λέμε, υπεργλυκαιμία, υπογλυκαιμία. Το καλό είναι η ευγλυκαιμία, είναι στη μέση. Λοιπόν, μετά τον Πυθαγόρα, ο Αλκμαίων ονόμασε αυτήν την ισορροπία ισονομία, ο Ιπποκράτης ευκρασία λόγω των χειμών, ο Επίκουρος ευστάθεια, και μετά από 2.300 χρόνια ο Walter Cannon επανήλθε με τον όρο ομοιόσταση. Βλέπετε, είναι όλοι οι ελληνικοί όροι και ξεκινήσαν από τον Πυθαγόρα. Λοιπόν, τι είναι το στρες? Το στρες είναι η κατάσταση στην οποία αισθανόμαστε ότι βρισκόμαστε υπό πίεση. Εδώ λοιπόν είναι ο δεύτερος μεγάλος της εποχής σε αυτή την περιοχή, που είναι ο Αριστοτέλης, ο οποίος είπε ότι μεσότης δε δύο κακιών, της μεν καθ' υπερβολήν, της δε κατέληψην. Δηλαδή, το καλό είναι στη μέση. Και όλα τα ομοιοστατικά συστήματα του οργανισμού λειτουργούν με αυτόν τον τρόπο. Δηλαδή, το καλό στη μέση, το too much, too little. Έχουμε λοιπόν αυτή την καμπύλη του Αριστοτέλη, η οποία είναι γενική και ισχύει σε όλη τη βιολογία και στην ψυχολογία. Και είδαμε πάνω σε αυτό ότι και το στρες είναι και αυτό απαραίτητο. Να μην νομίζουμε ότι δεν το χρειαζόμαστε και το αποζητούμε. Όμως πρέπει να είναι μέσα σε αυτά τα όρια του F-stress, της εύστασης. Δεν θέλουμε να έχουμε απουσία στρες και από την άλλη μεριά δεν θέλουμε και υπερβολικό στρες. Και από τις δύο μεριές έχουμε αυτό που ονόμασαν οι Αμερικανοί αλόσταση, αλλά στην ουσία είναι κακόσταση, δηλαδή κακή στάση. Τώρα, μάθαμε με την πάροδο των ετών ότι στον εγκέφαλό μας το στρες είναι κάτι οξύ, δηλαδή κάτι μας συμβαίνει, μας στρεσάρει και αυτόματα ξεκινάμε μία διαδικασία η οποία είναι και ασυνείδητη εν πολλής και οδηγούμεθα στην πάλη, στη φυγή ή στην παράλυση. Fight, flight, freeze. Αυτές είναι οι τρεις. Και αυτές οι τρεις συμπεριφορές είναι όλες τις αμυγδαλές του εγκεφάλου, που είναι το σύστημα το οποίο σπουδαιολογεί κάθε μέρα, ανά πάσα στιγμή, το τι συμβαίνει γύρω μας και αποφασίζει αν κάτι είναι στρεσογόνο να μας ξυπνήσει, να κάνει πράγματα μες στον εγκέφαλό μας. Αυτό όμως που είναι πρωτόγνωρο στην εποχή μας, τα τελευταία 100 χρόνια κάτι, είναι αυτό το χρόνιο στρες, το οποίο δεν είναι υπερβολικό, είναι μέτριο ή ελαφρό, όμως είναι χρόνιο. Και αυτό είναι το χρόνιο ψυχο-σοσιο-οικονομικό στρες της μοντέρνας εποχής. Τι συμβαίνει αυτό? Συμβαίνει ότι έχουμε διέγερση συνεχή των αμυγδαλών του εγκεφάλου και είμαστε συνέχεια μεταξύ φόβου, θυμού και παραίτησης.
Αυτά τρία είναι. Λοιπόν, όταν είμαστε σε μια φυσιολογική κατάσταση και κάτι μας συμβεί, στρεσογόνο, αλλάζει η ισορροπία μας, έχουμε ειδικό σύστημα στον εγκέφαλό μας και στο σώμα μας να μας βοηθήσει, αυτό διεγείρεται, μας βοηθάει και σύντομα γυρίζουμε εκεί που είμαστε πριν. Αυτό είναι το οξύ στρες για το οποίο είναι φτιαγμένος ο εγκέφαλός μας. Τώρα, υπάρχουν όμως καταστάσεις που το στρες είναι είτε υπερβολικό, είτε χρόνιο. Και σε αυτές τις καταστάσεις πολλές φορές φτιάχνουμε μια ισορροπία που επιβιώνουμε μεν, από την άλλη μεριά όμως είμαστε δυσφορικοί, αισθανόμεθα πιεσμένοι, στρεσαρισμένοι και από την άλλη μεριά έχουμε όλα τα αρνητικά που συμβαίνουν στη βιολογία μας, μέσα στον οργανισμό μας. Αυτό λοιπόν είναι μια χρόνια κακόσταση, μια κακή ομοιόσταση. Όμως υπάρχει και η πιθανότητα να βελτιώσουμε, να μάθουμε από το στρες και να βελτιώσουμε τον οργανισμό μας έτσι ώστε να είμαστε σε μια καλή δυναμική ισορροπία, έτοιμοι να αντιμετωπίσουμε τα στρεσογόνα ερεθίσματα. Και όντως, σήμερα μιλάνε για την resilience, την ανθεκτικότητα. Στην ουσία πρόκειται για τον όρο ψυχοσωματική ανθεκτικότητα και είναι οι δύο όροι των αρχαίων. Είναι η αταραξία για την ψυχή και η απονία για το σώμα. Αν έχεις αταραξία και απονία, πάει να πετύχεις ανθεκτικότητα. Τι σημαίνει ανθεκτικότητα? Σημαίνει ότι όταν έχεις ένα στρεσογόνο ερέθισμα, δεν διεγείρεσαι πολύ και επανέρχεσαι γρήγορα στη φυσιολογική σου κατάσταση. Είναι μια ιδανική περίπτωση και εδώ οδηγεί όλη η θετική ψυχολογία και τη CBT που ανέφερε η κυρία Δαρβίρη και όλες οι διαχειρισμοί του στρες γίνονται μέσω αυτού του μηχανισμού. Τώρα, όταν στρεσαριστούμε, ο υποθάλαμος, η υπόφυση και τα επινεφρίδια διεγείρονται και παράγουν κορτιζόλη. Από την άλλη μεριά, πίσω στον εγκέφαλο, στο στέλεχος, έχουμε το σύστημα της εγρήγορσης, δηλαδή μας ξυπνάει, και δεύτερον, έχουμε διέγερση του αυτόνομου νευρικού συστήματος, το οποίο μας ανεβάζει την πίεση, το σφιγμό και ούτω καθεξής. Ποιες είναι οι ορμόνες? Κορτιζόλη από την μεριά, νορεπινεφρίνη, επινεφρίνη και άλλες ορμόνες, εκ των οποίων η μία είναι φλεγμονώδης, είναι τελευκίνη 6. Λοιπόν, ο ανθρώπινος εγκέφαλος έχει το μεγάλο πλεονέκτημα του μετοπιαίου λοβού. Εδώ γίνονται όλες οι ανώτερες διεργασίες, συμπεριλαμβανομένες και της ηθικής, και μάλιστα στη μέσο πλευρά του λοβού, από μέσα στο μέσο του κεφάλου εδώ, εδράζεται και το σύστημα της ηθικής, morality. Και βέβαια το εκτελεστικό σύστημα είναι εδώ και ούτω καθεξής. Οι αμυγδαλές που βλέπετε το κεφάλαιο που αναφέρθηκα είναι εδώ και ο υπόκαμπος είναι ένα ανασταλτικό όργανο το οποίο μας βοηθάει να βάζουμε φρένο στο στρες. Τώρα, σήμερα έχουμε μεθόδους να κοιτάμε την εγκεφαλική λειτουργία με διάφορους τρόπους. Ένας από αυτούς είναι το λειτουργικό MRI, η μαγνητική. Βρέθηκε λοιπόν ότι ο εγκέφαλος, που το ξέραμε από πριν, είναι πάρα πολλά όργανα μαζί, τα οποία τα λέμε δίκτυα στον εγκέφαλο. Έχουμε λοιπόν πολλά δίκτυα και το κάθε δίκτυο κάνει τη δική του δουλειά. Μπορούμε όμως να μετρήσουμε και τη δραστηριότητα του δικτύου και το πώς το δίκτυο ενώνεται με τα άλλα δίκτυα. Και αυτό λέγεται συνδεσιμότητα. Και πλέον έχουμε φοβερές πληροφορίες για το τι συμβαίνει μες στον εγκέφαλό μας που τις παίρνουμε με απεικόνηση. Βρέθηκε παραδείγματος χάρη ότι το προμετωπιαίος λοβός, αν έχει καλή συνδεσιμότητα με τον υπόλοιπο εγκέφαλο, το IQ ανεβαίνει 10 points. Και μόνο η συνδεσιμότητα το ανεβάζει. Από την άλλη μεριά, εδώ είναι ένα σύστημα το οποίο λέγεται Default Mode Network, το αυτόματο σύστημα του οργανισμού. Αυτό είναι που εδράζεται η προσωπικότητά μας, η ιστορία μας, το παρόν μας, το παρελθόν μας, το μέλλον μας. Αυτό το σύστημα προφανώς είναι πολύ σημαντικό και δουλεύει πάντα. Και τη μέρα και τη νύχτα. Δεν σταματάει ποτέ. Θα τα πάμε και στην τεχνική. Λοιπόν, εδώ, όταν έχουμε στρες, διεγείρουμε αυτό το δίκτυο που είναι οι αμυγδαλές μέσα, το οποίο καταστέλει το δίκτυο της προσωπικότητας, το Default Mode Network, και καταρχήν αναστέλει λίγο και μετά διεγείρει το εκτελεστικό σύστημα. Δηλαδή δίνει χρόνο, 30 milliseconds μιλάμε, για να μπορέσει να σκεφτεί ο μετοπιαίος λοβός και να μπορέσει να πάρει τη σωστή απάντηση. Μετά έχουμε ένα δεύτερο πολύ σημαντικό σύστημα, δίκτυο στον εγκέφαλο, που ξεκινάει από αυτό το πυρήνα εδώ, ο οποίος παράγει ντοπαμίνη και τη στέλνει μπροστά σε δύο άλλους διαφορετικούς πυρήνες. Στο οξύ στρες
το σύστημα αυτό διεγείρεται. Στο χρόνιο στρες δυστυχώς καταστέλλεται. Και η δυσφορία που έχουμε με το στρες είναι ότι το σύστημα αυτό σβήνει κατά κάποιο τρόπο. Συνεπώς, το σύστημα του στρες οξέως διεγείρει, χρονίως καταστέλει και προκαλεί την δυσφορία. Τώρα, το άλλο που να ξέρουμε είναι ο κυρκάδιος ρυθμός. Είμαστε φτιαγμένοι για να λειτουργούμε τις πρωινές ώρες. Γι' αυτό και η κορτιζόλη ανεβαίνει το πρωί και το βράδυ πέφτει. Οι δραστηριότητες μας πρέπει να είναι συνδεδεμένες με το 24ωρο. Και αυτό είναι κάτι που επίσης είναι μέρος της του καλού βίου. Εδώ είναι όλα τα προβλήματα που προκαλεί το χρόνιο στρες. Ψυχιατρικά, σωματικά, μέχρι οστεοπαινία και οστεοπόρωση, πρόωρο γύρανση, ακόμα και ευαλωτότητα σε ορισμένες λοιμώξεις, όπως το COVID ή και ορισμένη καρκίνη. Το χρόνιο στρες κάνει τα πάντα. Έτσι. Όλα τα κακά στον οργανισμό μπορεί να τα κάνει και να τα επιτείνει. Και ξέρουμε ακριβώς και τους μηχανισμούς του πώς γίνεται αυτό. Πώς βγαίνουν οι ορμόνες, πώς αυξάνουν το κοιλιακό λίπος, πώς ελαττώνουν τη μυϊκή μάζα, πώς επηρεάζουν τον εγκέφαλο και ούτω καθεξής. Και όσο παχύτεροι είμαστε, εδώ αυτός είναι η δείκτα μάζας σώματος, τόσο πιο πολύ φλεγμονή έχουμε στον οργανισμό. Βλέπετε εδώ η ορμόνη που σας είπα, φλεγμονώδης, και μια δεύτερη ακόμα χειρότερη. Συνεπώς, δεν είναι καλό να έχουμε κοιλιακό λίπος, διότι αυτό είναι που παράγει τη φλεγμονή. Ξέρουμε λοιπόν σήμερα ότι το ψυχοκοινωνικό στρες, που είναι χρόνιο, διεγείρει το σύστημα του στρες και τη χρόνια φλεγμονή και προκαλεί σχεδόν στο 70% της ανθρωπότητας, μέχρι να φτάσουμε 50%, το 70% το έχουμε πάθει. Το σύνδρομο του χρονίου στρες και της φλεγμονής, το οποίο έχει ψυχολογικές και φυσικές εκδηλώσεις. Δυσφορία, έχει τα λεγόμενα μους, δηλαδή τα σωματοποίησεις, πονά εδώ, πονά εκεί, έτσι, το άγχος, την κατάθλιψη, ακόμα και την όστεοσαρκοπενία. Και εδώ μπαίνουν και οι διαταραχές του ύπνου, η επιτάχυνση της γύρανσης, ο αυξημένος κίνδυνος για ορισμένες λοιμώξεις, και εδώ μέσα αυτού του συστήματος δρούν και οι λοιμώξεις και οι διάφοροι περιβαλλοντικοί τοξικοί παράγοντες. Κάνω μια μεγάλη μελέτη στην Ιταλία με τα μηχανήματα που ανέφερε η κυρία Δαρβήρη και είναι φοβερό. Άνθρωποι που στο θεωρούμε υγιείς και είναι λεπτοί, είτε είναι ελαφρά παχύσαρκοι, υπέρβαροι, είτε είναι παχύσαρκοι, έχουν καθ' ολοκληρία ελαττωμένη μυϊκή μάζα, ελαττωμένη οστική μάζα, αυξημένες συγκεντρώσεις της C-reactive protein που είναι η φλεγμονή, έχουν επιπέδωση του ρυθμού της κορτιζόλης, επειδή δεν κρατάνε το κυρκάδιο ρυθμό, η κορτιζόλη ανεβαίνει τις βραδινές ώρες και αυτή κάνει μεγάλες ζημιές και παραπονούνται και για ένα σωρό από αυτά τα προβλήματα. Αυτά λοιπόν είναι μετρήσιμα και έχουμε πλέον με την Ιταλική μελέτη έχει φτάσει πάνω από 1 εκατομμύριο ανθρώπους. Τώρα βλέπετε, στα τελευταία 70 χρόνια πήγαμε από αυτή την κατάσταση σε αυτή. Αυτή είναι καθαρά περιβαλλοντική η αλλαγή. Είναι επιγενετική. 70 χρόνια δεν είναι αρκετά για να γίνουν γενετικές αλλαγές. Είναι επιγενετικές οι αλλαγές. Και τι είναι αυτές? Είναι η υπερβαρότητα, παχυσαρκία και το σύνδρομο του χρονίου στρες και της φλεγμονής. Και όλες οι χρόνιες νόσοι, όπως παχυσαρκία, καρδιομεταβολικό σύνδρομο, υπέρταση, αυτοανοσία και αλλεργία, άγχος και αϊπνία, κατάθλιψη, τα σύνδρομα του χρονιού κόπος, της χρονιάς κόπωσης και πόνου. Ακόμα και οι κακές συμπεριφορές στην ουσία είναι κοινωνικές νόσοι. Δηλαδή, η λεγόμενη σαϊκόπαθη, ο φιλετισμός, ο ρατσισμός κλπ. Όλα αυτά είναι νόση της λεγόμενης ενσυναίσθησης του ανθρώπου. Και εδώ έχουμε τις διάφορες κατηγορίες. Λοιπόν, είναι πολύ σημαντικό τα παιδιά να μην είναι στρεσαρισμένα τα πρώτα χρόνια της ζωής, διότι αν είναι, έχουν ελαττωμένη ικανότητα να αντιμετωπίσουν το στρες αργότερα. Έχουν πιο μεγάλη δυσκολία. Λοιπόν, εδώ είναι όλες οι μετρήσεις που μπορούμε να κάνουμε, που αναφέρθηκε η κυρία Δαρβήρη, είναι μια σειρά μετρήσεων. Και εδώ είναι ο Αριστοτέλης που είπε ότι ο άνθρωπος αποτελείται από τη φύση, το έθος και το λόγο. Δηλαδή, τη γενετική, την επιγενετική και τη λογική. Και εδώ είναι από τον Πλούταρχο που λέει ότι είναι κράτη των δι προσαληπίαν φάρμακων ο λόγος
και δια τούτου Παρασκευή προς πάσας του βίου μεταβολάς. Εδώ λοιπόν είναι τα 5 κλασικά must πρέπει για να αποκτήσουμε την ανθεκτικότητα. Διατροφή, άσκηση, κανονικός ύπνος, κανονικότητα στα γεύματα και στον ύπνο και τέλος διαχείριση του στρες. Και εδώ είναι ένα άτομο το οποίο έκανε διαχείριση του στρες και άσκηση, έβαλε άσκηση στη ζωή του και καλή διατροφή. Και εδώ βλέπετε πόσο συμπιεσμένη είναι η καρδιά του και πώς άνοιξε μετά από 5 μήνες σωστής διατροφής και άσκησης. Εδώ η μάζα ελευθερά λίπους ανέβηκε, ενώ η λιπώδης μάζα κατέβηκε. Ακριβώς αυτό που θέλουμε. Εδώ λοιπόν είναι τι μπορούμε να κάνουμε για το στρες. Καταρχήν ορισμένα κοινωνικά προαπαιτούμενα που βέβαια η κοινωνία μας πρέπει να τα φροντίσει. Το δεύτερο είναι η διατροφή, η άσκηση, ο ύπνος. Η κανονικότητα, η κυρκάδια. Η διαχείριση του στρες και μετά το λεγόμενο F-stress. Δηλαδή, κάθε μέρα να κάνουμε πράγματα που είναι καλά και τα οποία μας διεγείρουν μεν, χωρίς να μας κάνουν κακό, του αντίον μας κάνουν καλό. Μετά έχουμε την λεγόμενη flow, όταν μας αρέσει κάτι που κάνουμε, τις μεθόδους νοοπαιδείας, όπως είναι η Πυθαγόριος αυτογνωσία, έτσι, και άλλες, και τέλος η απόκτηση νοήματος στη ζωή, όχι νόημα της ζωής, νόημα στη ζωή. Λοιπόν, αυτά είναι τα βασικά κοινωνικά προαπαιτούμενα. Ασφάλεια, κοινωνική ενσωμάτωση, ικανότητα, αυθεντικότητα, αυτονομία και καλό περιβάλλον. Και εδώ είναι η μέθοδη νοοπαιδείας. Είχαμε κάνει μια μεγάλη συνεργασία με το Max Planck Institute της Λειψίας και εξετάσαμε διάφορες. Και βασικά χωρίζονται 3 κατηγορίες, βλέπετε εδώ. Μία με την προσοχή, μία με την γνωστική λειτουργία, μία με το συναίσθημα και την ηθικότητα. Λοιπόν, κάντε λίγο πέρα, κυρία Δαρβή. Η Πυθαγόρια αυτογνωσία φαίνεται ότι επηρεάζει αυτά τα 2 κάτω. Πολύ καλά. Γιατί από ό,τι φαίνεται δουλεύει καλύτερα από τις άλλες μεθόδους. Κατεβάζει την κορτιζόλη, βοηθάει με την απώλεια βάρους και ούτω καθεξής. Λοιπόν, εδώ είναι όλα τα πράγματα που μας βοηθούν και το κάνουν αυτό με αύξηση του τόνου του συστήματος αμοιβής μες στον εγκέφαλο, το οποίο καταστέλει το σύστημα του στρες. Συνεπώς πρέπει να κάνουμε καλά πράγματα που τα έχω εδώ, συν διαχείριση για να μπορέσουμε να έχουμε το στρες χαμηλά. Λοιπόν, εάν κοιτάξει κανείς τους τύπους της ευτυχίας και το πόσο κρατάνε, εδώ είναι ο καταναλωτισμός, κρατάει πολύ λίγο. Η μέθοδη, γι' αυτό πρέπει να γίνεται 1-2 φορές την ημέρα η μέθοδη νοοπαιδείας. Ο Πυθαγόρας πρέπει να γίνεται πρωί-βράδυ. Εδώ είναι το flow που είπαμε, να έχεις πάθος για αυτό που κάνεις. Και βέβαια το σπουδαιότερο είναι να έχει κανείς υψηλούς σκοπούς στη ζωή του, να έχει υπέρβαση του εαυτού και να κάνει πράγματα που είναι μεγαλύτερα του εαυτού του. Και θα τελειώσω με τις πανανθρώπινες αρετές. Εδώ είναι οι 4 αρχές του Πλούταρχου. Μετά οι Πίτερσον και Σέλιγμαν προσθέσαν αυτές τις 2. Δεν το πιστεύω ότι είναι σωστό. Εγώ πιστεύω ότι ο ανθρωπισμός και η υπέρβαση είναι και αρχαίες ελληνικές αρετές. Μην ξεχνάτε τον Ιπποκράτη. Ο Ιπποκράτης ανθρωπισμός είναι. Ό,τι είχε πει ήταν ανθρωπισμός. Δηλαδή κακώς δεν μας τα βάλανε στις μοντέρνες αρετές και δεν μας τα βάλανε στις καινούριες αρετές. Είχαμε και τις 6. Λοιπόν, και εδώ είναι ότι εάν κάνουμε Πυθαγόρια αυτογνωσία, αυτό που σας είπα προηγουμένως, με τα μέρη του εγκεφάλου, κάνουμε τον εγκέφαλο, έχουν γίνει τα πειράματα αυτά, κάνουμε τον εγκέφαλο πιο συστηματικό και πιο έτοιμο να κάνει πράγματα. Δηλαδή, γνωρίζουμε καλύτερα τον εαυτό μας και είμαστε ανά πάσα στιγμή έτοιμοι να ανταποκριθούμε με σωστό τρόπο. Και τελειώνω εδώ και ευχαριστώ πάρα πολύ. Ευχαριστούμε τον καθηγητή κύριο